Κυρία και κύριοι Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είμαστε πραγματικά όλες και όλοι συγκλονισμένοι για το θάνατο εν ώρα καθήκοντος και του σμηναγού Χρήστου Μουλά και του ανθιποσμηναγού του κυρίου Περικλή Στεφανίδη. Σαφώς τα λόγια προς τους γονείς και προς τις οικογένειές τους είναι σημαντικά, πολύ πιο σημαντικές όμως είναι οι πράξεις, όπως αυτή σήμερα που ανακοινώθηκε από τον Πρόεδρο της Βουλής για την υιοθέτηση του αγέννητου παιδιού του σμηναγού του Χρήστου του Μουλά. Θα ξεκινήσω κάνοντας μία παράκληση ότι όχι πλέον άλλα fake news και παραπληροφόρηση σε αυτή την αίθουσα. Οι εκλογές τελείωσαν. Ο κόσμος γύρισε την πλάτη σε τακτικές που είχαν να κάνουν με γκρίζο, με μαύρο. Ακούσαμε πιο πριν από τον κύριο Φάμελο για βαναυσότητα της κυβέρνησης Μητσοτάκη, για την οποία είμαστε όλοι οι βουλευτές και όλες οι βουλεύτριες της συμπολίτευσης συνυπεύθυνοι και συνυπεύθυνες. Αυτά όμως, όπως είδατε, ο κόσμος τα καταδίκασε και η κοινωνία μας έχει κάνει πλέον νέα αρχή, ζητώντας ειλικρίνεια, ζητώντας σχέδιο, ζητώντας συγκεκριμένες πράξεις. Ακούμε ξανά και ξανά ότι το Εθνικό Σύστημα Υγείας καταρρέει, ότι δεν ενδιαφερόμαστε, ότι θα το ιδιωτικοποιήσουμε. Και για ποια ιδιωτικοποίηση μιλάμε? Μιλάμε για την ιδιωτικοποίηση ή μάλλον για την αξιοποίηση του ιδιωτικού τομέα και των ιδιωτών γιατρών στις νησιωτικές περιοχές όταν υπάρχει ανάγκη, που είπε ο πρώην αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ερώτηση που δέχτηκε στην ΚΟ. Είχαμε ξεχάσει βέβαια όλα ότι αυτά τα συγκεκριμένα μέτρα είχαν ψηφιστεί επί Νέας Δημοκρατίας με τον 49-31 και το 49-99 του 22 και βέβαια τότε η αξιωματική αντιπολίτευση δεν τα ψήφισε, δεν τα στήριξε. Και για ποια εγκατάλειψη μας κουνάτε το δάχτυλο? Γιατί ας μιλήσουμε με αριθμούς. Ακούσαμε προηγουμένως για τα δύο πρώτα μνημόνια, ότι τα δύο πρώτα μνημόνια ήταν αυτά που ευθύνονται. Το τρίτο μνημόνιο, το αχρίαστο, γιατί μας είπατε ότι εκλεγήκατε και αναλάβατε καμένη γη. Μα δεν σας έφεραμε με το ζόρι να κυβερνήσετε. Ο ελληνικός λαός σας εξέλεξε και σας εξέλεξε τότε λέγοντας ότι θα σκίσετε με ένα νόμο και ένα άρθρο όλα τα μνημόνια. Και αντί αυτού φέρατε ένα τρίτο αχρίαστο μνημόνιο. Έτσι είναι. Και ας μιλήσουμε λοιπόν με αριθμούς. Τελευταίος προϋπολογισμός ΣΥΡΙΖΑ για το ΕΣΥ το 2019, 3,8 δις ευρώ. Τελευταίος προϋπολογισμός για τη Νέα Δημοκρατία για το 2023, 5,2 δις ευρώ. Άρα 1,4 δις ευρώ αύξηση και μέσα σε αυτά δεν υπολογίζουμε ούτε τις έκτακτες δαπάνες για την πανδημία, ούτε τους πόρους από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, για το οποίο έχουν διασφαλιστεί 1,5 δις ευρώ για την υγεία. Και συνεχίζουμε. 2019, περίπου 100.000 άτομα προσωπικό στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. 2023, περίπου 108.000 άτομα. Και επειδή προηγουμένως ακούσαμε για μόνιμες προσλήψεις και μόνο για το 2022 υπήρξε προκήρυξη 6.000 μόνιμων προσλήψεων. Και συγκεκριμένα για το ΕΚΑΔ. 2015, 3.917 άτομα. 2019, 4.151 άτομα. 2023, 4.642. Και αύριο λίγη προκήρυξη για 250 θέσεις πληρωμάτων. Έχουμε αύξηση των κλινών ΜΕΘ από 535 σε 1.300 που είναι στο ευρωπαϊκό μέσο όρο. Και σαφώς δεν φτάνουν μόνο αυτοί οι αριθμοί, γιατί μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο πρόγραμμα πρόληψης κατά του καρκίνου του μαστού, όπου εξετάστηκαν 130.000 γυναίκες και 8.000 γυναίκες από αυτές που διαγνώστηκαν με καρκίνο σε πρώιμο στάδιο. Και φυσικά οι αριθμοί συνεχίζονται, αλλά πίσω από αυτούς τους αριθμούς είναι και άνθρωποι. Άνθρωποι που με την αύξηση του προϋπολογισμού θα απολαμβάνουν καλύτερη δημόσια δωρεάν υγεία και άνθρωποι είναι και οι 8.000 γυναίκες που πρόλαβαν έγκαιρη διάγνωση της ασθένειάς τους. Εμείς λοιπόν σε αυτά τα fake news και την παραπληροφόρηση απαντάμε με δεδομένα. Γιατί η θωράκιση της υγείας των Ελληνίδων και των Ελλήνων δεν πρέπει να αποτελεί προνόμιο καμίας παράταξης, πολύ περισσότερο βέβαια όταν αυτό το προνόμιο είναι μόνο στα λόγια. Είναι κάτι που θα πρέπει όλες και όλοι να έχουμε την πολιτική βούληση, να το τοποθετήσουμε στο κέντρο των πολιτικών μας. Και κανένας δεν μπορεί να επικαλεστεί πως είναι ο μόνος ή η μόνη που ενδιαφέρεται για τη δημόσια δωρεάν υγεία. Όλες οι παρατάξεις προεκλογικά θέσαμε τη δημόσια υγεία, δημόσια δωρεάν υγεία στο κέντρο των πολιτικών μας. Τώρα
Ήρθε η ώρα όμως να το αποδείξουμε και με πράξεις. Τόσο καιρό φωνάζουμε, ειδικά η αξιωματική αντιπολίτευση, για το ΕΚΑΒ, για το προσωπικό, για ελλείψεις και καθυστερήσεις. Και σήμερα που φέρνουμε αυτή τη διάταξη, η οποία ήταν διάταξη που υπήρχε το 2016. Και μάλιστα αναφέρθηκε προπήν ότι η διάταξη ήρθε τότε για έκτακτους λόγους. Γιατί μας το ζητήσανε οι δήμαρχοι και οι δήμοι. Το εφαρμόσατε? Όχι. Το ψηφίσατε. Άρα πήγατε στους δημάρχους, τους υποσχεθήκατε ότι θα φέρουμε αυτό για να σας σώσουμε και αμέσως μετά δεν το εφαρμόσατε, δεν το υλοποιήσατε. Και αυτό δεν το λέω εγώ, το λέει ο κύριος Σταθόπουλος. Το λέει ο κύριος, το είπε στην Επιτροπή ο κύριος Σταθόπουλος. Σας παρακαλώ, μην κάνετε παρεμβάσεις. Ο κύριος πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ενώσεων Υπαλλήλων Πυροσβεστικού Σώματος. Θα ήθελα να αναφέρω και να γνωρίζουν κάποιοι βουλευτές και ο Υπουργός που ήταν στην αίθουσα ότι με τον νόμο 4368 του 2016 δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Άρα για μια ακόμη φορά ψηφίζετε και δεν εφαρμόζεται. Για άλλη μια φορά κοροϊδεύετε. Παρακαλώ. Κυρία Τζούφη, σας άκουσα με Σας παρακαλώ, μην το ξανακάνετε. Έχετε κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο. Ζήτησε το λόγο. Το Εθνικό λοιπόν Σύστημα Υγείας αντιμετώπισε μια πρωτόγνωρη για τη γενιά μας κρίση. Δεν λύγησε, αντίθετα πήραμε σπουδαία μαθήματα, καταφέραμε να το κάνουμε πιο δυνατό και θέσαμε τις βάσεις και πολλές βελτιώσεις που θα γίνουν πράξη αυτή την τετραετία. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του Κυριάκου Μητσοτάκη για άλλη μια φορά θα τηρήσει τις υποσχέσεις και τις δεσμεύσεις της, θα πετύχει ακόμα πιο ποιοτική δημόσια δωρεάν υγεία και θα διασφαλίσει την απρόσκοπτη πρόσβαση σε αυτήν. Σήμερα κάνουμε την αρχή και είναι καθήκον μας να την κάνουμε όλος και όλοι μαζί για κάθε Ελληνίδα και για κάθε Έλληνα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Σιδεγγέλα.